Θέλω σήμερα να πάμε στον κύριο Χρήστο Κωνσταντινίδη, την επαύριο των πορισμάτων της Βουλής, διότι ο κύριος Κωνσταντινίδης εχθές πήγε και κατέθεσε συμπληρωματική μήνυση. Καλημέρα κύριε Κωνσταντινίδη. Καλημέρα κύριε Σαχίνη, καλημέρα και στο εκλεκτό ακροατήριο. Σήμερα θα πάμε. Α, σήμερα λίγο θα πάμε. Λίγο θα ξεκινήσουμε, σήμερα θα πάμε. Ναι, γιατί συμπληρωματική μήνυση παρακαλώ πολύ. Θα ήθελα να αναφερθώ στον πρόλογο λίγο κύριε Σαχίνη. Βεβαίως. Ήρθε η ώρα κύριε Σαχίνη να γίνει ανατροπή. Αυτό που περιμένει το 70% του ελληνικού λαού, να προσπαθήσουμε με τον αγώνα μας να το κάνουμε πράξη. Και νομίζω ότι υπάρχουν αρκετοί και από εμάς, από τους συγγενείς, αλλά υπάρχουν και αρκετοί επιστήμονες που είναι στο πλάι μας και θέλουν να αναφερθώ προσωπικά στον κύριο Κοκοτσάκη και τον κύριο Παπαδάκη, όπως και στην εξαιρετική ομάδα την Ανούμπης, οι οποίοι έχουν σταθεί από το πρώτο λεπτό. Οι άνθρωποι αυτοί όλοι που έχω αναφέρει είναι επιστήμονες, είναι οι μόνοι που μέχρι τώρα έχουν κάνει μια επιστημονική δουλειά. Πήγανε σε ένα μολυσμένο τοπίο, πεδίο. Η ομάδα Ανούμπης, ενώ είχε ζητήσει να πάει από την πρώτη ώρα και δεν την επέτρεψαν. Ευτυχώς μετά από πιέσεις δικές μας πήγε στο πεδίο, στο κουλούρι και έφερε πάρα πολλά ευρήματα στο φως. Και αυτές τις μέρες θα κατατεθεί και η έκθεση που έχουν επισυνάψει, να πάει και αυτή στον ανακριτή για να πιθανόν να βρεθούν και κάποια άλλα στοιχεία. Όπως και από την πρώτη ώρα ο κύριος Κοκοτσάκης είναι κοντά μας και έχει δηλώσει εθελοντικά την παρουσία του και με αυτά τα καινούργια στοιχεία που βγαίνουν, νομίζω ότι θα δώσουμε στους ανακριτές πραγματικά αυτό που συνέβη και αυτό που πρέπει να λάβουν υπόψη τους για να συνεχίσουν τις παρακάτω έρευνες και να αποδώσουν ευθύνες σε αυτούς που φταίνε. Θέλω να μου πείτε γιατί καταφεύγετε σήμερα σε συμπληρωματική μήνυση. Φιλοδοξείτε τώρα να αναβαθμιστεί το κατηγορητήριο, ποιος ο λόγος, ή έχουν προκύψει και άλλα στοιχεία? Από την αρχική μήνυση που έχουμε καταθέσει από τις 12 Μαΐου για τα συγκεκριμένα πρόσωπα, από τον Πρωθυπουργό μέχρι και τους Ιταλούς Διευθύνων Συμβούλους, το κατηγορητήριο που ζητάμε στην αρχική μήνυση είναι από ανθρωποκτονία από ενδεχόμενο δόλο, διατάραξη ασφάλειας των συγκοινωνιών από ενδεχόμενο δόλο, κατασυρωή κτλ. Κτλ. Μέχρι πριν λίγο καιρό η εισαγγελία εφετών της Λάρισας έχει ασκήσει διώξεις στα 31 πρόσωπα, τα 16 της Εργοσέ και τα 15 των υπολείπων υπαλλήλων που ήταν εκεί στο ΝΟΣΕ και τα λοιπά. Μάλιστα. Και την διατάραξη ασφάλειας των συγκοινωνιών με αποτέλεσμα πολλά θύματα από ενδεχόμενο δόλο στην διατάραξη ασφάλειας. Τα δύο πρόσωπα που έχει ασκήσει δίωξη, τους Ιταλούς δηλαδή, τον Καποτόρτο και τον άλλο τον διευθυντή, είναι από για ανθρωποκτονία από αμέλεια. Οπότε βλέπουμε ότι το κατηγορητήριο αυτό της εισαγγελίας δεν συμφωνεί με το δικό μας που έχουμε γράψει και το έχουμε στοιχειοθετήσει από την πρώτη μήνυση. Οπότε είπαμε να κάνουμε αυτή την κίνηση στοιχειοθετώντας, επειδή και άλλα στοιχεία έχουν έρθει και από αυτά τις εξεταστικές και με τις ψευδορκίες και με άλλα στοιχεία, και ότι ο κύριος Σαλίδης παρετήθηκε, ότι συνέβησαν τα δυστυχήματα στο Άδεντρο και το ατύχημα στη Δάβλια, στη Βιωτία. Οπότε αυτά έπρεπε το Υπουργείο να θεσπίσει εθνικούς κανόνες ασφαλείας από το 2019. Και δεν το έπραξε. Και όταν συμβαίνει κάποιο ατύχημα, έχεις υποχρέωση να θεσπίσεις νέους εθνικούς κανόνες ασφαλείας. Δηλαδή, ακόμα και σήμερα, μετά από ένα χρόνο, αυτοί οι νέοι εθνικοί κανόνες, που δεν υπήρχαν οι κλασικοί κανόνες που θα έπρεπε να είχαν θεσπισμένοι, δεν έχουν εφαρμοστεί. Που σημαίνει αυτά παραλήψεις και σημαίνει ότι ο σιδηρόδρομος και σήμερα δεν πρέπει να κινείται και σημαίνει ότι αυτοί που δεν το πράξανε για να υπάρχουν εθνικοί κανόνες ασφαλείας ή τρία συστήματα ασφαλείας που δεν λειτουργούσαν. Και γνωρίζανε το αποτέλεσμα των συστημάτων που δεν λειτουργούσαν, που ήταν η πιθανή σύγκρουση τρένων ή οτιδήποτε άλλο, και αποδέχονταν το ενδεχόμενο της ατασταλίας τους, έχουν ενδεχόμενο δόλο. Όπως έχουν ενδεχόμενο δόλο και αυτοί που εξυπάτησαν τον ελληνικό λαό, όπως ήταν οι διαφημιστές της Hellenic Train, για να το βάλουν σε ένα δολοφονικό σιδηρόδρομο, όπως εξυπάτησε το ελληνικό λαό και ο πρώην Υπουργός Υποδομών και Μεταφορών Κώστας Καραμαλής, ο οποίος και αυτός εξυπάτησε λέγοντας ότι ο σιδηρόδρομος είναι ασφαλής, οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις υπάρχει ενδεχόμενος δόλος. Ένα άλλο πολύ συγκεκριμένο κομμάτι που θα καταθέσουμε σήμερα και θα κουβεντιάσουμε με την εισαγγελία εφετών Λάρισας είναι
αυτό που σαν στοιχείο το δώσαμε και στην αντιπολίτευση για να το χρησιμοποιήσει, ότι όταν κακουργηματικές πράξεις διαπράττονται από υπουργούς διαπαραλήψεως και όχι διακαθηκόντων, τότε δεν χρειάζεται να περάσουν από εξεταστική, πηγαίνουν να δικαστούν από το φυσικό δικαστή. Υπάρχει και νόμος αυτό και νομοτέλεια, οπότε επ' αυτού θα κινηθούμε. Γι' αυτό ανέφερα, κύριε Σαχίνη, ότι πρέπει να ξεκινήσει η ανατροπή, αυτό το πράγμα που περιμένει ο ελληνικός λαός. Εμείς θα είμαστε οι μπροστάριδες που θα το εφαρμόσουμε και δεν θα αφήσουμε την ατιμωρησία και τα καταδίωκτα να νικήσουν έναντι της αλήθειας και του δικαίου. Φαντάζομαι, κύριε Κωνσταντινίδη, ότι εσείς τουλάχιστον, και όταν λέω εσείς, όλοι εσείς που βιώνετε το πρόβλημα στο πετσί σας καθημερινά στα σπίτια σας, δεν πέσατε από τα σύννεφα από το χθεσινό ήλαρο τραγωδίας στη Βουλή με τα πορίσματα και το ανθρώπινο λάθος. Το περιμένατε αυτό? Εγώ η αλήθεια είναι ότι το περίμενα, το ήξερα από νωρίς. Τα έχουμε κουβεντιάσει και άλλη φορά, κύριε Σαχίνη, ότι αυτό το η παροδία θα καταλήξει σε ένα άτομο. Παρ' όλα αυτά όμως φανήκαν όλες οι αναλγησίες του κράτους, όλες αυτές οι ψευδομαρτυρίες, και νομίζω ότι ανέφερα και την προηγούμενη φορά ότι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του ελληνικού λαού δυστυχώς μετάνιωσε για την τελευταία ψήφο που κατέθεσε στα πολιτικά πρόσωπα. Αναφέρω Βορύδης, Γεωργιάδης, Πλεύρης, Καραμαλής εννοείται. Πρωθυπουργός, νομίζω ότι οι υπογραφές θέλουν να τις αναιρέσουν ένα πολύ μεγάλο κομμάτι. Συγγνώμη, τις ψήφους τους, νομίζω ότι ένα κομμάτι του ελληνικού λαού θέλει να τις αναιρέσει. Θα το δούμε βέβαια στις επόμενες εκλογές. Κύριε Κωνσταντινίδη, θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Το λένε οι μηχανοδηγοί, το Σωματείο Έλξης, και το λέει με κάθε τρόπο αυτό που είπατε εσείς, ότι ένα χρόνο μετά, όχι απλά δεν έχει γίνει τίποτα. Βρε αδερφέ, να πεις ότι ίδρωσε κάποιου το αυτή, να μην πω κάτι άλλο. Τα πράγματα είναι και πολύ χειρότερα. Επικαλούνται το σοβαρό ατύχημα που απεφεύχθηκε δυνητικά στις 23 Δεκεμβρίου του 23. Τρεις μήνες μετά το συμβάν μάθαμε βέβαια, γιατί λειτουργούσε τότε η εξεταστική και δεν έπρεπε να ακουστεί, γιατί υπήρχε μια στοιχειώδη τηλεδιοίκηση, και λένε ιδού η απόδειξη ότι αν υπήρχε η τηλεδιοίκηση της Λάρισας, αυτή που τέθηκε εκτός μετά την πυρκαγιά τον Ιούλιο 19, μπορεί οι 57 συνάνθρωποι να ζούσαν. Ένα. Δύο. Αναφέρεται σε μια σειρά ζητήματα. Μέχρι και στις Σέρες ήρθε βίντεο χθες. Σεκιουριτάς κατεβαίνει από το τρένο και κάνει τον τροχονόμο μεταξύ τρένου και οχημάτων, γιατί οι διαβάσεις δεν, ο μηχανισμός δεν λειτουργεί. Άρα τα πράγματα είναι χειρότερα. Εγώ, κύριε Σαχίνη, απορώ πως δεν έχουμε παρετήσεις υψηλά ιστάμενων προσώπων, και νομίζω κάποιοι από αυτούς χασκοκελάνε, κάποιοι μας κοροϊδεύουν πάλι μπροστά στα μούτρα μας. Αλλά νομίζω ότι η δικαιοσύνη θα πράξει το έργο τους και θα τους βάλει όλοι στη θέση τους. Πείτε μου κάτι, χθες ο υφυπουργός ψηφιακής διακυβέρνησης, ο κ. Κυρανάκης, μας είπε, γιατί το έχετε ψάξει όσο ελάχιστη πρέπει να πω από τις πρώτες μέρες, για να μην πω ότι ήσασταν ο πρώτος που βγήκε και είπε μπαζώνουν το σημείο πριν καλά-καλά μαζέψουν στοιχεία. Λοιπόν, είπε ότι το μπάζωμα έγινε, ακούστε εδώ τώρα, για να ξανανοίξει η γραμμή, να ξανακυκλοφορεί στο τρένο. Καταρχάς, κάποιος να πει στον κύριο Κυρανάκη να πάει στο σημείο. Το μπάζωμα δεν έγινε πάνω στις γραμμές. Έγινε ακριβώς στο σημείο της σύγκρουσης που κατέληξαν τα βαγόνια. Τα βαγόνια του τρόμου. Πρώτο ζήτημα αυτό. Και δεύτερον, πώς θα ακούτε εσείς οι συγγενείς να σας λένε ότι αυτό έγινε για να ξανακυκλοφορήσει η γραμμή, πριν καν βρεθούν τα ευρήματα των ανθρώπων σας και τα στοιχεία? Νομίζω ότι ο κύριος που εξέφρασε αυτές τις απόψεις δεν είναι ανόητος. Ανόητος και γελίος είναι ο κύριος Μαρκόπουλος με όλα αυτά που έχει κάνει. Αυτός ο κύριος, μάλλον αφού διάβαζε και το κειμενάκι που του είχαν γράψει, εκτελούσε κάποια πιθανόν εντολή. Επειδή εγώ έχω όλη τη δικογραφία στα χέρια μου από τον κύριο Αγοραστό, από τη μήνυση που έχουμε ασκήσει και τη δίωξη που έχουμε καταθέσει και την δίωξη που έχει ασκήσει η κυρία Κεχαγιά, λέει ακριβώς τα ίδια πράγματα. Λέει τα ίδια πράγματα με αυτά που θα ακούσετε τώρα. Λέει ότι έγινε μια διαμόρφωση χώρου από τις καταθέσεις των μαρτύρων, η οποία όμως δεν έχει καμία σχέση με το υπόλοιπο κομμάτι. Η διαμόρφωση χώρου έχει γίνει για να μπορέσουν να γίνουν οι επιχειρήσεις, είτε από την πυροσβεστική, είτε από την ΕΚΑ, από τη μονάδα της ΕΚΑΜ, για να μπορέσουν να πάρουν τους τραυματίες και τους λοιπούς που ήταν μέσα. Από εκεί και πέρα τα βάλαν όλα σε ένα κουβά μέσα και το θεωρήσαν όλα ότι έγινε διαμόρφωση χώρου. Δυστυχώς δεν έγιναν έτσι τα πράγματα. Την επόμενη μέρα αρχίσαν και πέραν τις αμαξοστοιχίες της εμπορικής και της επιβατικής,
χωρίς κάποια εντολή και δεν μπορώ να καταλάβω πώς αστυνομικές δυνάμεις χωρίς να έχουν εντολή δικαστικών συνοδεύανε φορτηγά παρανόμως και τα πηγαίνανε και σε ένα παράνομο οικόπεδο. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Μα δεν τα πηγαίναν μόνο σε παράνομο οικόπεδο. Με βάση τα στοιχεία της Hellenic Train τα πηγαίναν μέχρι και στον παλιό εμπορευματικό σταθμό στη Θεσσαλονίκη. Στο σπίτι τους. Στην έδρα τους. Και στο σπίτι του ΟΣΕ, στο κουλούρι. Μάλιστα. Ιδιοκτησίας του ΟΣΕ είναι. Οι οποίοι είναι υπόλογοι και οι δύο. Και αυτοί που ήταν παρόντες στο ΣΟΠ, στο συντονιστικό όργανο πολιτικής προστασίας, ήταν εγκαλούμενοι και υπεύθυνοι για το έγκλημα. Οι υπουργοί μεταφορών. Και όλοι ήταν που ήταν εκεί πέρα. Κύριε Κωνσταντινίδη. Και μετά, για να ολοκληρώσω, κύριε Σακίνη, ναι. Μετά ήρθανε και αφού πήραν τις αμαξοστοιχίες, σκάψανε ένα μέτρο κάτω για να πάρουν υπολείμματα του χώματος και των ανθρώπων και πήγαν και τα πετάξανε και αυτά. Οπότε για ποια διαμόρφωση μιλάνε. Έλατε. Για συγκάλυψη μιλάνε και για παραποίηση στοιχείων και υπόθαλψη εγκληματιών. Αλλά νομίζω ότι η δικογραφία θα έρθει στα χέρια του εφέτη ανακριτή και της εισαγγελίας, του κυρίου Αγοραστού εννοώ, και θα ενσωματωθεί στη δική μας δικογραφία. Οπότε από εκεί θα βγουν πολύ περισσότερα ονόματα και πολύ περισσότεροι κατηγορούμενοι και κατηγορητήρια, διότι εκείνοι θα πάνε από δόλο. Υπήρχε λοιπόν στόχος και σκοπός για να γίνει αυτό το πράγμα. Και θα μας τα αποδείξει και με την καινούργια έκθεση που θα κάνει ο κύριος Κοκοτσάκης ότι όντως υπήρχαν αυτά τα πράγματα και το ξυλόλιο και πιθανόν το έξτρα κοντέινερ. Θα φανούν όλα αυτά σε πολύ λίγο καιρό. Και με την έκθεση που θα καταθέσει η ομάδα Ανούμπης, την περιμένουμε από μέρα σε μέρα. Ο κύριος ανακριτής θα έχει αρκετά στοιχεία στα χέρια του για να ασκήσει τις διώξεις από ενδεχόμενο δόλο από εδώ και πέρα στην ανθρωποκτονία, διότι έτσι είναι και το σωστό να γίνει. Κύριε Κωνσταντινή, ήθελα να σας κάνω ένα ερώτημα, με αυτό θα κλείσουμε σήμερα. Αυτά είναι ένα χρόνο μετά, το ερώτημα το δικό μου είναι, εξ αρχής δεν θα έπρεπε οι αρμόδιες αρχές, δικαστικές, αστυνομικές, πυροσβεστικές, αφήστε τώρα τις πολιτικές, καταλάβαμε τη συγκάλυψη στο ανάγνωσμα, να λειτουργήσουν με αυτόν τον τρόπο. Διότι εδώ, μόλις την περασμένη Παρασκευή που ήσασταν κι εσείς στην εκπομπή, εδώ προέκυψε ότι υπήρχε copy-paste από τη Hellenic Train, ό,τι ανέφερε αυτή. Σε σημειώματα της πυροσβεστικής, μέχρι και ψευδής ανακοίνωση ότι έχουν κατάσχει βιντεοληπτικό υλικό την πρώτη μέρα και η κατάσχηση έγινε μετά από 25 μέρες, 27. Αυτό δεν σας λέει κάτι? Μου λέει πολλά πράγματα, κύριε Σαχίνη, και πιστεύω ότι μέσα από αυτόν τον αγώνα που δίνουμε και βοηθώντας τις δικαστικές αρχές να επιτελέσουν ένα έργο όσον αφορά την ατιμορρησία και να μπει ο κάθε κατεργάρη στον πάτο του, νομίζω ότι αυτό το μήνυμα θα περάσουμε και στην επόμενη γενιά, ότι αυτός ο οποίος έχει μια επιστημονική θέση ή μια θέση ευθύνης και βάζει υπογραφή είτε σε πραγματογνωμοσύνες, είτε σε εκθέσεις, είτε κάτω από ιατρικές βεβαιώσεις, είτε επιτελεί κάποιους θεσμούς σε πυροσβεστική αστυνομία, που παρόλα που πολλοί κόσμος από αυτούς με αυταπάρνηση έκανε τη δουλειά του, δυστυχώς όμως δεν κάναν τη δουλειά του σωστά αυτοί που είχαν τη θέση ευθύνης και εκτελώντας κάποιες εντολές προσπαθήσανε να συγκαλύψουν και να μπαζώσουν τα πάντα όσον αφορά το ότι εδώ για μας είναι δολοφονία των τεμπών. Νομίζω ότι η επόμενη γενιά που θα πρέπει να βγει στην αγορά εργασίας θα πρέπει πάρα πολύ καλά να υπηρετεί την επιστήμη της, να υπηρετεί την τέχνη της και να υπηρετεί, νομίζω, την ανθρωπιά, που είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι που μας λείπει επί της ουσίας, ίσως δεν το έχουμε αναδείξει όσο πρέπει. Για να μπορέσουν να πάμε στην επόμενη μέρα. Έχετε δίκιο. Δύο λοιπόν είναι τα πράγματα. Το ένα είναι η δικαιοσύνη να επιτελέσει το έργο τους και με τη βοήθεια τη δική μας, βγάζοντας την αλήθεια και απονέμοντας δικαιοσύνη όπως πρέπει, και η καινούργια γενιά λίγο να πιστέψει στον εαυτό της, κύριε Σαχίνη, ότι τα πράγματα θα πάνε καλύτερα και ότι πρέπει να εμπλουτιστεί με επιστήμες και τέχνες και να υπερασπιστεί τους όρκους που δίνουν σε αυτά τα πράγματα. Αυτά δυστυχώς δεν τα είδαμε εδώ και ένα χρόνο. Δεν τα βλέπουμε αυτά τα πράγματα, κύριε Σαχίνη. Όμως το 70% του λαού που πιστεύει σε αυτό, νομίζω ότι και αυτοί πρέπει να κάνουν μια αλλαγή από μέσα τους. Γιατί αυτά δεν γίνονται μόνο με τα λόγια, γίνονται με τα έργα και με τις πράξεις. Οπότε πρέπει από τον καθένα μας λοιπόν, περιμένουμε να κάνει αυτή την αλλαγή για να έρθει η ανατροπή στο μικρό κοσμό μας πρώτα και μετά στους θεσμούς και στο τέλος σε ένα υγιές κράτος που θα κάνει
τα αυτονόητα για να έχουμε ελεύθερη πατρίδα, δημοκρατία, ανθρώπινες σχέσεις. Κύριε Κωνσταντινίδη, να σας ρωτήσω κάτι. Επειδή έχει περάσει έτσι πολύ χαλαρά, ειλικρινά θέλω να σας ρωτήσω. Θεωρείτε ότι οι ανακριτικές αρχές δεν πρέπει να ξαναδούν ακόμη και τους δύο θανάτους από τα ατυχήματα που συνέβησαν σε δύο ανθρώπους στο ΟΣΕ μετά την ιστορία των Ντεμπών? Μπορεί να είναι δυστυχήματα, απλά. Μπορεί όμως και να μην είναι. Αυτό έχει μείνει ένα ερωτηματικό στον κόσμο. Ο εφέτης ανακριτής νομίζω ότι έπρεπε από την πρώτη ώρα όταν ορίστηκε να κοιτάξει πιο σφαιρικά το πράγμα και ίσως να ζητήσει, παρόλο που έχει κάποιους βοηθούς εκεί, νομίζω ότι δεν επαρκεί όλο το κομμάτι αυτό. Θέλει περισσότερα στοιχεία, περισσότερη ενημέρωση από όλες τις πλευρές. Γιατί το ανέφερα και άλλη φορά, κύριε Σαχίνη, το πιάσαν λίγο επιπόλαια το πράγμα του. Νομίζω ότι ήταν ένα τροχαίο εκεί, όπως και έχει καταγραφεί, και νομίζω ότι εντάξει, τώρα σκοτώθηκαν και 50 άτομα. Εντάξει, δεν λέει κάτι αυτό. Ούτε οι ιατροδικαστές κάναν σωστά τη δουλειά τους, ούτε οι επικεφαλείς πυροσβέστες κάναν σωστά τη δουλειά τους, ούτε η αστυνομία έκανε σωστά τη δουλειά της. Ο στρατός δεν μας είπανε γιατί είναι εκεί και η πολεμική αεροπορία ακόμα δεν μας τα εξήγησαν. Αυτά είναι ερωτήματα που καταθέτουμε σήμερα στην εισαγγελία. Να μας πούνε και από αυτού ακριβώς τι έγινε. Μάλιστα, μάλιστα. Κοιτάξτε, εγώ θα σπαστώ την άποψη του φίλου του Γιάννη. Επειδή το μπάζωμα δεν τους βγαίνει και αλλάζουν διαρκώς δικαιολογία οι έχοντες την ευθύνη, στο τέλος, κοιτάξτε, από την έρευνα που κάνετε, ξυλόλιο, τουλουόλιο που έρχονται στην επιφάνεια, είναι ικανοί να αλλάξουν το αφήγημα και να μας πούν ότι, παιδιά, επειδή ήταν χημικά, σκάψαμε για να μην μολυθεί ο υδροφόρος ορίζοντας. Τους έχω ικανούς δηλαδή στο τέλος να το γυρίσουν και εκεί το πείμα. Μπορούν να πούνε ό,τι θέλουν. Ό,τι θέλουν μπορούν να πούνε. Το θέμα είναι, να το συνδέσω και με το προηγούμενο, ότι και οι πραγματογνώμονες αυτοί που υπερασπίστηκαν, νομίζω σε λάθος δεδομένα, το έλεος σιλικόνης ότι έφταιγε χωρίς να είναι αρμοδιότητά τους. Νομίζω ότι και αυτούς πρέπει λίγο ο ανακριτής. Κύριε Κωνσταντινίδη, τι είπατε αυτούς. Τώρα, τι είπατε τώρα, να ξέρατε. Γελάει όλος ο, θα το πω έτσι, όλος ο πλανήτης γελάει με το έλεος σιλικόνης. Διότι εδώ μου λένε ειδικοί από όλο τον κόσμο και από την άλλη πλευρά του Ατλαντικού. Μα αν ήταν υπεύθυνο το έλεος σιλικόνης, πώς γίνεται με τα προβληματικά τεχνολογικά προϊόντα? Θα έπρεπε να έχουν σταματήσει όλες οι αμαξοστοιχίες σε όλο τον πλανήτη να ελεγχθούν. Δεν είναι έτσι, λέει, όπου γελάνε όλοι μαζί σας. Αυτό μου λένε. Γελάνε όλοι μαζί σας. Αυτή είναι η πραγματικότητα, κύριε Σαχίνη, και νομίζω ότι πρέπει να το σκεφτούμε δύο φορές τα πράγματα, και βέβαια από τους ανακριτές και γενικά από εμάς, τι ακριβώς υπογράφουμε, τι υπερασπιζόμαστε, και πρέπει να γίνει μια ανάταξη μέσα μας, κύριε Σαχίνη, να βγάλουμε το καλό μας σε αυτό, νομίζω. Το έχει, ο ελληνικός λαός το έχει αυτό το πράγμα. Πρέπει να ψάξει λίγο μέσα το όμως, να βρει το καλό κομμάτι του και λίγο να βοηθήσουν και οι δικαστικές αρχές να απονέμουν, να σταματήσουν την ατιμωρησία, να απονέμουν λίγο δικαιοσύνη όπως πρέπει. Και νομίζω ότι τα πράγματα σιγά σιγά θα πάρουν το δρόμο με τον αγώνα το δικό μας, το δικό σας και κάποιων σοβαρών ανθρώπων, όπως οι τεχνικοί σύμβουλοι που έχουμε ορίσει. Κάποιοι δικαστές που είναι καλοί, κάποιοι δικαστικοί που είναι καλοί. Εγώ πιστεύω σε αυτά τα πράγματα, κύριε Σαχίνη. Παρόλο που υπάρχουν αρκετά στοιχεία που καταδεικνύουν το αντίθετο, νομίζω ότι στο τέλος θα επέλθει αυτό που περιμένουμε τόσο καιρό, να μας αναβαθμίσει σαν κράτος. Θέλω να σας ευχαριστήσω, κύριε Κωνσταντινίδη, για μια φορά ακόμη, και θα τα ξαναπούμε, είναι προφανές. Καλή σας ημέρα, να είστε καλά και γερός. Καλημέρα σας. Πάμε να δώσουμε μία μάχη σήμερα. Ναι, και νομίζω ότι είναι από τις πιο σημαντικές. Καλημέρα. Έτσι, ακριβώς, κύριε Σαχίνη. Καλημέρα σας. Ευχαριστώ για τα κουράγια, να είστε καλά.